Και συνεχίζουμε με μια αρχαίγονη φορέα σας προκέφαλη με έναν αρχαίγονον γεννήτορα φορέας brown pastel για να βγάλουμε δυνατά πουλιά. Είναι λίγο πιο πίσω αυτή. Έχουμε την τρίτη γέννα και πάμε για την τέταρτη. Πιστεύω αυτή να γεννάει μέχρι το Σεπτέμβρη. Θα την αφήσουμε να γεννήσει όσα αυγά θέλει, γιατί είναι μια πολύ ωραία θηλυκιά. Αυτά είναι τα πουλιά γεννήτορες που λέμε, μεγάλα και αντέχουνε και βγάζουνε υγιή πουλιά. Και προχωράμε, δεν σταματάμε, ταΐζουμε πολύ καλά, βάζουμε βιταμίνες, ενισχύουμε το νερό. Η ζωή μου πόντι άδεια, μεθυσμένα βράδια και